Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Λύκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενου και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δια του σταυρού σου πολίτευμα, τόσων δωρεών αξίους ημάς πίσω. Ακούστηκε ο χαρούμενος ήχος του κουδουνιού πριν από λίγο, που σημαίνει ότι ξεκινούμε σήμερα μια καινούρια σχολική χρονιά και ζητήσαμε με την τέλεση του αγιασμού από το Θεό να χαρίζει σε όλους σας υγεία, σε όλο το λαό μας και σε ολόκληρο τον κόσμο. Να έχετε καλή πρόοδο στα μαθήματά σας. Αλλά βέβαια το σχολείο δεν έχει σαν σκοπό μόνο να μας εφοδιάσει με γνώσεις που είναι απαραίτητες για τη ζωή, αλλά να μας διδάξει να γίνουμε και καλοί άνθρωποι. Σχολική χρονιά σε όλους. Μία καινούργια αρχή αρχίζει, ένα καινούργιο ταξίδι. Είμαστε ακόμα στην αρχή, όλα είναι έτοιμα. Να μην ανησυχείτε, και η εκπαιδευτική είναι εδώ και τα βιβλία είναι εδώ και η πολιτεία είναι εδώ και ο Δήμος είναι εδώ όταν χρειαστούμε κάτι.